21 χρόνια φέτος, 21 χρόνια διαρκούς προσπάθειας, διαρκούς επανάληψης, με πάρα πολύ δυνατή ομάδα. Θα έλεγε κανείς, δεν βαριόμαστε αυτή τη ρουτίνα? Ναι, γιατί κάθε χρόνο κάνουμε τα ίδια, αλλά ευτυχώς τίποτα δεν είναι ίδιο κάθε χρόνο, γιατί ο αγώνας αυτός είναι ένας αγώνας που πρέπει κάθε χρόνο να προσδοκάς το απροσδόκητο. Κάθε φορά έχουμε τις απρόσμενες εκπλήξεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε και κάθε φορά βάζουμε και ένα στοίχημα να πάμε λίγο παραπάνω. Πρώτα απ' όλα σας καλωσορίζουμε στον τόπο μας, σας καλωσορίζουμε στον μεγαλύτερο αγώνα, όπως εσείς γνωρίζετε καλύτερα, του ορεινού τρεξίματος, και είμαστε χαρούμενοι που συμμετέχετε. Το ψηλότερο και το ωραιότερο βουνό υποδέχεται τους καλύτερους αθλητές. Υπάρχουν αρκετά τρεχούμενα νερά. Αν λάβει κανείς υπόψη τις δυσκολίες που έχει ο Όλυμπος, έτσι, οι αθλητές όπως και οι διοργανωτές το ξέρουμε πολύ καλά, ότι πρέπει να κουβαληθούν τόνοι υλικών με μουλάρια στους σταθμούς, πρέπει να καλυφθούν νεκρά σημεία από επικοινωνίες, πρέπει να καταβάλουμε συνεχείς προσπάθειες προκειμένου να φροντίσουμε να τερματίζουν οι αθλητές καταρχάς με ασφάλεια και κατά δεύτερον ικανοποιημένοι. Ένα χειροκρότημα σε όλη την ομάδα, τη βασική ομάδα του Olympus Marathon. Και αγωνίστηκα σήμερα στο Olympus Vertical. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία διαδρομή. Η διοργάνωση πάρα πολύ καλή, σήμανση εξαιρετική. Το ευχαριστήθηκα. Ο δικός μας ο ρόλος είναι να υποστηρίξουμε ακόμη περισσότερο και στο μέτρο που μπορούμε όλη αυτή την γεμάτη και πολύ ωραία διαδικασία. Εσείς να χαρείτε τον αγώνα, να περάσετε καλά, να τερματίσετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό, και εμείς από εδώ να τον υποστηρίξουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Από το 2018. Σιγά σιγά προγραμματίζουμε αυτόν τον αγώνα να τον κάνουμε, εφόσον μπορέσουμε, τα επόμενα χρόνια ακόμα μεγαλύτερο και σε άλλο πλέον επίπεδο. Κάθε χρόνο επιλέγουμε να βρισκόμαστε εδώ και να τρέχουμε μια απόσταση στον Όλυμπο. Είναι πολύ ευχάριστο που κάθε χρόνο έρχονται όλο και περισσότεροι αθλητές και αθλήτριες. Ανεβαίνει το επίπεδο και στις γυναίκες και στους άντρες. Πάλι όμορφο. Ευχαριστιόμαστε όλοι αυτό το όμορφο βουνό. Πρώτη μου φορά στο μάραθον του Ολύμπου. Ήθελα πάρα πολύ να το τρέξω, να περνάω τρέχοντας από το στεφάνι. Εδώ και 2 χρόνια κάνω το vertical και την κόψη, οπότε ήταν μια μεγάλη μου επιθυμία να το κάνω. Δύσκολη είναι η φορά, περίμενα πώς και πώς την κατηφόρα. Μου βγήκε πάρα πολύ καλά, με ρεκόρ διαδρομής. Αγαπημένος αγώνας, πολύ απαιτητικός, με πολύ έντονο συναγωνισμό. Κατάφερα να πάρω την πρώτη θέση όπως και πέρυσι. Ήταν αγώνας που είναι στη σειρά καλεντάρι των 3 αγώνων για την πρόκριση του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Σαν Novo Nordisk, λοιπόν, είμαστε χορηγοί στον Olympus Marathon εδώ και πολλά χρόνια.
Είμαστε μια φαρμακευτική εταιρεία η οποία πιστεύει στη σημασία και στη σημαντικότητα που έχει η άθληση και η σωματική δραστηριότητα, γιατί έτσι μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη υγεία και να καταπολεμήσουμε κάποια σημαντικά νοσήματα που ταλανίζουν τη σύγχρονη κοινωνία, όπως είναι ο ζαχαρόδης διαβήτης και πολύ περισσότερο η παχυσαρκία. Κάνοντας λοιπόν φυσική δραστηριότητα, ανεβαίνοντας στο βουνό, τρέχοντας στο βουνό, μπορούμε να προλάβουμε όλα αυτά τα προβλήματα και να ζούμε με μια καλή υγεία και πραγματικά να απολαμβάνουμε ταυτόχρονα και τη φύση. Γι' αυτό είμαστε χορηγοί όλα αυτά τα χρόνια στον Olympus Marathon. Και από το 2014 που ήρθα για πρώτη φορά στον Όλυμπο και έτρεξα αυτόν τον αγώνα, κάθε χρόνο προσπαθώ να έρχομαι και να βοηθάω σε αυτή την διοργάνωση. Πραγματικά είναι μοναδική σε όλη την Ελλάδα. Είναι ένας αγώνας πολύ δύσκολος που εδώ πέρα η Οργανωτική Επιτροπή κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για να μπορεί να το διοργανώνει όλα αυτά τα χρόνια και είμαι περήφανος που προσπαθώ να συμβάλλω σε αυτό. Τρίτη σερί χρονιά φέτος στο Vertical του Ολύμπου. Η αλήθεια είναι ήταν λίγο δύσκολες συνθήκες, είχε αρκετή ζέστη, αλλά ευτυχώς με το μπουστάρισμα του κόσμου ήταν μια χαρά. Περάσαμε ωραία, ραντεβού πάλι του χρόνου εδώ. Στη διοργάνωση για άλλη μια φορά αντάξια, πάρα πολύ ωραία. Μυθικό βουνό, εξαιρετικό. Ευχαριστούμε. Εδώ και 21 χρόνια που διοργανώνεται το Olympus Marathon, ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός και το Περιφερειακό Τμήμα της Κατερίνης, κάθε χρόνο είμαστε αρρωγοί σε άψογη συνεργασία με την διοργάνωση και προσφέρουμε το παν για μια ασφαλή διοργάνωση. Φέτος με πάνω από 70 εθελοντές διασκοπισμένους σε όλο τον Όλυμπο. Είχαμε πάνω από 70-80 περιστατικά που αντιμετωπίστηκαν όλα με μεγάλη υπευθυνότητα και αποτελεσματικότητα. Η μόνη που ανεβαίνει στο μάτι σε αυτόν τον αγώνα είναι τιμή.